Λαχανοντολμάδες με αυγολέμονο. Ένα λάχανο βάρους 1.200 έως 1.400. 2 μεγάλα καρότα σε φέτες. Μερικά κλαδάκια άνηθο και δυόσμο. Υλικά για τη γέμιση. Μισό κιλό κιμάς μοσχαρίσιος. 160 γραμμάρια ρύζι για γεμιστά. Ένα ματσάκι άνηθο ψιλοκομμένο. Ένα ματσάκι δυόσμο ψιλοκομμένο. Ένα ματσάκι φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα. Ένα μέτριο ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο. 2 ασπράδια. 50 ml ελαιόλαδο. Ξύσμα και χυμό από μισό λεμόνι. Με ένα μικρό κοφτερό μαχαίρι χαράσουμε προσεκτικά το κοτσάνι του λάχανου, ώστε να αφαιρέσουμε ένα κονικό κομμάτι. Σε μία μεγάλη κατσαρόλα βάζουμε μπόλικο νερό και το αφήνουμε να κάψει καλά. Τοποθετούμε το λάχανο στην κατσαρόλα με το νερό που βράζει, με το άνοιγμα από το κοτσάνι προς τα κάτω. Το πιέζουμε για 1 με 2 λεπτά με ξύλινη κουτάλα, ώστε να είναι βυθισμένο μέσα στο καυτό νερό. Μετά κλείνουμε το καπάκι της κατσαρόλας και το αφήνουμε να βράσει για 8 με 10 λεπτά. Με μεγάλη προσοχή και με τη βοήθεια από 2 μεγάλες κουτάλες, βγάζουμε το λάχανο από την κατσαρόλα και το αφήνουμε πάνω σε σχάρα ή σε βαθύ μπολ να στραγγίξει και να κρυώσει. Όση ώρα το λάχανο βράζει και κρυώνει, εμείς ετοιμάζουμε τη γέμιση. Μπορείτε να ψιλοκόψετε τα κρεμμύδια και τα μυρωδικά στο χέρι, μπορείτε όμως και να χρησιμοποιήσετε το blender. Προσωπικά, ένα μεγάλο μέρος των κρεμμυδιών και των μυρωδικών τα πολυτοποιώ για ευκολία. Κρατάω κάποια και τα ψιλοκόβω στο χέρι για να έχει περισσότερο χρώμα και ενδιαφέρον η υφή της γέμισης. Σε ένα μπολ βάζουμε το κιμά, τα κρεμμύδια, τα μυρωδικά ψιλοκομμένα, το ρύζι, το ξύσμα και το χυμό από το λεμόνι, το ελαιόλαδο, τα ασπράδια. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Και αλάτι πιπέρι. Ζυμώνουμε το μείγμα καλά. Το αφήνουμε στην άκρη. Κόβουμε σε φέτες τα καρότα και έχουμε δίπλα μας τα κλαδάκια του άνηθου και του δυόσμου. Σε ένα ξύλο κοπής ή στον πάγκο της κουζίνας ακουμπάμε το λάχανο. Αφαιρούμε ένα-ένα τα φύλλα του. Απλώνουμε το κάθε φύλλο στην επιφάνεια εργασίας και με ένα μαχαίρι αφαιρούμε τα χοντρά κοτσάνια του. Θέλουμε το κάθε φύλλο να έχει τέτοιο σχήμα ώστε να μας διευκολύνει στο να το τυλίξουμε σωστά. Τα περισσεύματα, τα κομμάτια δηλαδή που αφαιρούμε από τα φύλλα, δεν τα πετάμε, αλλά τα απλώνουμε στην κατσαρόλα. Δίνουν επιπλέον νοστιμιά στους λαχανοντολμάδες και βοηθούν ώστε να μην κολλήσουν στον πάτο της κατσαρόλας. Βάζουμε μία κουταλιά από το μείγμα του κιμά στην άκρη του φύλλου. Διπλώνουμε τα πλαϊνά σημεία του και το τυλίγουμε. Τα πρώτα φύλλα, τα απ' έξω δηλαδή, επειδή είναι αρκετά μεγάλα, μπορείτε να τα κόψετε και στα 2. Αφού αφαιρέσετε το σκληρό τμήμα από το κεντρικό κοτσάνι του φύλλου, κόβετε ό,τι έχει απομείνει στα 2. Έτσι αποφεύγουμε να έχουμε τεράστιους τους πρώτους λαχανοντολμάδες. Βέβαια θα παρατηρήσετε ότι δεν μπορεί να είναι ακριβώς ίσοι μεταξύ τους, απλώς να μην υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά στο σχήμα. Αφού συμπληρωθεί ένας πάτος, απλώνουμε λίγα κλαδάκια από τον άνηθο και το δυόσμο, σφινώνουμε και μερικά κομμάτια καρότου και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Κάθε λαχανοντολμά που φτιάχνουμε τον τοποθετούμε στην κατσαρόλα. Φροντίζουμε να είναι κοντά ο ένας στον άλλον, σχεδόν σφιχταγκαλιασμένοι. Όταν η διαδικασία ολοκληρωθεί, προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο και νερό. Καλύπτουμε με ένα πιάτο τους λαχανοντολμάδες, ώστε να μείνουν αμετακίνητοι κατά το βρασμό και κλείνουμε το καπάκι. Βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά και μόλις αρχίσει να βράζει χαμηλώνουμε την ένταση ώστε να πετύχουμε σιγανό μαγείρεμα. Υλικά για το αυγολέμονο. 2 κρόκι συν ένα ολόκληρο αυγό.
χυμός από 1,5-2 λεμόνια. Μία κουταλιά της σούπας corn flour. Σε ένα μπολ βάζουμε ξύσμα από μισό λεμόνι. Χυμό από 1,5-2 λεμόνια. Το corn flour, τους 2 κρόκους και ένα ολόκληρο αυγό. Χτυπάμε πολύ καλά με αυγοδάρτη, μέχρι να έχουμε ένα λίγο μείγμα καλά ομογενοποιημένο. Όταν τραβήξουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά, αφαιρούμε με μια κουτάλα όσο περισσότερο ζωμό μπορούμε. Αφήνουμε να κρυώσει ελαφρά για 5 με 6 λεπτά για να κάνουμε το αυγολέμονο. Με μια κουτάλα παίρνουμε από τον ζεστό ζωμό και ρίχνουμε σιγά σιγά στο μείγμα των αυγών, ενώ ανακατεύουμε αδιάκοπα. Συνεχίζουμε μέχρι να χρησιμοποιήσουμε όλο το ζωμό. Το μείγμα του αυγολέμονου είναι έτοιμο και το αδειάζουμε στην κατσαρόλα με τους λαχανοδολμάδες. Ανακοινούμε καλά την κατσαρόλα. Αφήνουμε να σταθεί λίγα λεπτά και σερβίρουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.